Health και Arihol Jump. Πρόκειται για ένα συμπλήρωμα διατροφής το οποίο στοχεύει όχι μόνο στη ρύθμιση της χολυστερόλης αλλά και της ομοκυστεΐνης. Συγκεκριμένα, χάρη στη μαγιά κόκκινου ρυζιού που περιέχει, η οποία είναι πλούσια στην δραστική μονακολίνη K, καταφέρνει σύμφωνα με μελέτες να μειώσει τη χολυστερίνη στα επιθυμητά επίπεδα. Όταν μιλάμε βέβαια για ομοκυστεΐνη, αναφερόμαστε σε έναν αιτιολογικό παράγοντα, ο οποίος προκαλεί την αύξηση της αρτηριοσκλήρνησης. Και γι' αυτό το λόγο, οι βιταμίνες του συμπλέγματος Β που περιέχονται μέσα στο σκεύασμα, και συγκεκριμένα το φωλικό οξύ, η Β6 και η B12, καταφέρουν να την μειώσουν στα επιθυμητά επίπεδα. Επιπλέον, το ξηρό εκχύλισμα ελιάς και σταφυλιού που περιέχεται προσφέρει αντιοξυδωτική δράση και προστατεύει τα λιπίδια του αίματος από οξύδωση και γενικά από το οξυδωτικό στρες. Μάλιστα, το συνένισμα Q10 προσδίδει ενέργεια σε κυταρικό επίπεδο. Το συμπλήρωμα διατίθεται με τη μορφή δισκίων, περιέχει 60 δισκία και συστήνεται να λαμβάνετε ένα μετά το βραδινό γεύμα. Πλέον, καλό είναι να αποφεύγετε τη λήψη του εάν ήδη λαμβάνετε φαρμακευτική αγωγή για υψηλή χολυστερίνη. Να είστε όλοι καλά.